Θέλω να πάμε στα οικονομικά. Θα μιλήσουμε για το δημόσιο χρέος, θα μιλήσουμε για τη διαπραγμάτευση, θα μιλήσουμε για όλο αυτό το οποίο βλέπουμε και ίσως πριν σας έλεγα και μερικά πράγματα και τα καταλαβαίνετε, για το ότι δεν υπάρχει πολιτικό προσωπικό στη χώρα να διαπραγματευτεί πια μερικά πράγματα. Θέλω να καλωσορίσουμε τον κύριο Δημήτρη Καζάκη, τον Γενικό Γραμματέα του ΕΠΑΜ, που είναι μαζί μας τηλεφωνικά. Τι κάνετε, γεια σας. Καλώς σας ήρθατε και τους ακροατές σας, βέβαια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Στον Αλφα. Και βέβαια, όπως βλέπετε, εμείς επιλέγουμε να συζητάμε με όλους μέσα από την εκπομπή αυτή, για να μπορούμε, κύριε Καζάκη, να αντιλαμβανόμαστε λίγο έτσι, όχι μήνα-μήνα θα έλεγα, τώρα πια τα πράγματα δεν ξέρω αν αλλάζουν. Εγώ δεν βλέπω καμιά τραγική διαφορά από το Δεκέμβρη μέχρι σήμερα, στο τι δηλαδή έχει γίνει. Το μόνο που άκουγα πριν μερικούς μήνες είναι ότι τελειώνουμε τη διαπραγμάτευση, θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το άλλο. Έχουμε μπει για τα καλά έτσι στον τέταρτο μήνα του 2017. Διαπραγμάτευση δεν τελειώνει, μόνο μέτρα ακούω. Θέλω την γνώμη σας γύρω από αυτό πρώτα. Κοιτάξτε, να δείτε, αυτή η διαπραγμάτευση είναι όπως και οι άλλες, δηλαδή είναι για τον κόσμο. Εάν ψάξουμε λιγάκι το τι έχουν περάσει με νομοσχέδια, αλλά και ξεκινώντας από το τρίτο μνημόνιο που το ψηφίσαν όλοι μαζί στη Βουλή, 223 βουλευτές, 225 αν θυμάμαι καλά, θα δείτε ότι όλα αυτά τα πράγματα προβλέπονται εκεί. Δεν έχουν διαπραγματευτεί τίποτα. Αυτό είναι βασικό. Ότι αυτά για τα οποία κουβεντιάζουμε σήμερα, δηλαδή ότι πρέπει να εφαρμοστούν από το 19, προβλέπονται στο μνημόνιο του Αυγούστου του 2015, που έχει ψηφιστεί με αυξημένη, θα έλεγα, πλειοψηφία. Ναι. Ήταν όλα τα κόμματα τα λεγόμενα μνημονιακά. Ναι. Λοιπόν, οπότε δεν κοροϊδεύουμε τον κόσμο με τη ζήτηση αυτή τη στιγμή που γίνεται. Ετοιμάζεται κάτι πολύ πιο άσχημο για τον κόσμο και δεν αφορά μόνο τις συντάξεις, τις δουλειές, αυτά δηλαδή που λίγος πολύ συζητάμε όλοι. Αφορά την ίδια την ύπαρξη της χώρας. Από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει και το πώς θα γίνει, πολύ φοβάμαι ότι, γιατί το λέω αυτό μάλλον, γιατί βλέπω να ακολουθείται η ίδια τακτική δημοσιονομικής και οικονομικής ασφυξίας της χώρας που ακολούθησαν οι δανειστές κάθε φορά που θέλαν να φέρουν κάτι χειρότερο για τη χώρα. Το κάνανε και με το success story του κυρίου Σαμαρά το 2014 και το πρώτο εξάμεινο το 2015 με την κυβέρνηση του κυρίου Τσίπρα και του στην πρώτη φορά αριστερά, όπως ονομάζεται. Ναι, τα φοβερά αυτά που θα μείνουν στην ιστορία όλα αυτά, ναι. Λοιπόν, και τώρα το ξανακάνουν. Φοβάμαι ότι πάνε να εξωθήσουν τα πράγματα τόσο πολύ, να οδηγηθεί σε τέτοια επιδείνωση η χώρα, που έτσι αλλιώς είναι σε ελεύθερη πτώση, για να τις εφαρμόσουν τα χειρότερα. Και τα χειρότερα έχουν να κάνουν με αυτό που λένε διαφορετικές μεταρρυθμίσεις, δηλαδή γενικό ξεπούλημα. Και το δεύτερο είναι ενδεχομένως κάποιες ρήτρες μέσα στην οικονομία που έχουν σχέση με κούρεμα καταθέσεων στις τράπεζες, γιατί έτσι αλλιώς επίκειται νέα ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Καινούργια ανακεφαλοποίηση. Ναι. Το κούρεμα, κύριε Καζάκη, το οποίο λέτε, εντάξει, εγώ έχω πει ότι αυτό έχει γίνει, έτσι. Βεβαίως. Βεβαίως. Στην πράξη έχει γίνει. Απλά ίσως με έναν τίτλο ή και με μία άλλη διαδικασία, ακόμα χειρότερα για μας. Να δείτε πώς θα το κάνουν. Ναι. Το πρώτο πράγμα που θα το κάνουν είναι που θα πάρουν τα λεφτά από τους πλούσιους, εννοώντας ότι θα εκμηδενήσουν τα τραπεζικά ομόλογα και τα αμοιβαία κεφάλαια. Δηλαδή, αυτός ο κόσμος που είχε κάποια κατάθεση προθεσμιακή κατά κύριο λόγο, κάποιου ποσού που τον έπεισαν οι τραπεζίτες κυρίως το πρώτο εξάμεινο του 2015 να βάλει τα λεφτά του σε τραπεζικά ομόλογα και αμοιβαία κεφάλαια του εξωτερικού, μάλιστα του λέγανε, για να πιστέψει ότι ήταν ασφαλείας. Λοιπόν, αυτά είναι τα πρώτα που θα φύγουν. Και μάλιστα αυτά δεν προστατεύονται από την τραπεζική οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως ας πούμε τυπικά λέω, προστατεύεται η κατάθεση μέχρι σε 100.000. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο. Και μάλιστα με τη γνωστή τακτική του θράσους θα βγουν και θα πούν ότι τα παίρνουν από τους πλούσιους. Για να μείνει ανησυχητή. Ναι, εντάξει, για να φανεί ότι υπάρχει κάποια κινητικότητα γύρω από αυτό. Γιατί έτσι που τα ακούει κάποιος λέει, ωραία. Εγώ ακούω ότι υπάρχουν 69 πόσα είναι αφημί ονόματα από τις λίστες που ακόμα δεν μπορούμε, ακόμα δεν πήραμε, ακόμα θα πάρουμε κτλ. Εντάξει, αυτό είναι μια κοροϊδία. Λέτε όμως ότι είναι μπροστά μας μια υπόθεση, ας πούμε, ενός κανονικού πια, μάλλον επίσημου κουρέματος. Ναι. Καταθέσεων. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Δηλαδή, ένα λεπτό, κύριε Καζάκη, το οποίο τι θα είναι, πάνω από 100 ή θα μπούμε σε περιπέτειες. Όχι. Μην ανησυχείτε. Η τραπεζική οδηγία προβλέπει ό,τι θέλει να κάνει αυτή τη στιγμή το κράτος. Δηλαδή, μάλλον οι δανειστές. Στην Κύπρο, να θυμίσουμε ότι ξεκινήσαν με τις 100.000 και πάνω και τελικά πήρανε σχεδόν από το πρώτο ευρώ. Λοιπόν, δεν θα μείνει δηλαδή εκεί. Άλλωστε,
λογαριασμοί πάνω από 100.000 δεν έχουν μείνει και πολλοί. Τι θα κάνουν, θα αρχίσουν να προσθέτουν οφειλές και καταθέσεις. Θα προσθέσουν. Ναι, ενδεχομένως. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να το κάνουν δηλαδή. Και πάντα θα υπάρχει το θέμα, μα ξέρετε, τι θέλετε, να κλείσουν οι τράπεζες. Εγώ προσωπικά αυτό θέλω. Ναι, αυτό το δίλημα, να κλείσουν οι τράπεζες, να κλείσουμε το ένα, να κλείσουμε το άλλο, ναι. Αλλά να το υπομισθούν οι πολίτες. Ναι. Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, σαν οικονομολόγος, αφήστε την πολιτική ιδιότητα. Σαν οικονομολόγος, αν με ρωτούσατε, τι προτιμώ να κλείσουν, οι βιοτεχνίες, οι βιομηχανίες και ο αγρότης ή οι τράπεζες, θα σας πω οι τράπεζες. Γιατί οι τράπεζες ξανανοίγουν όπως ανοίγει ένα λογιστικό γραφείο, να το πούμε έτσι, χωρίς σοβαρή επένδυση. Να το πούμε στο σοβαρά. Ενώ αν χάσεις τη βιοτεχνία, τη βιομηχανία σου και τον αγρότη, είναι πολύ δύσκολο να το επαναφέρεις. Και ιδιαίτερα στις σημερινές συνθήκες εντός πλαισίου να σας ρωτήσω, κύριε Καζάκη, κάτι. Και ευρώ, δεν μπορείς να το επαναφέρεις. Όταν ακούω να λέτε να κλείσουν οι τράπεζες, το σύστημα που όλο οδηγείται εκεί, νομίζω το 80% εκεί το βλέπω να πηγαίνει και έχει πάει ήδη, όλη τη καθημερινότητά μας, έτσι. Πληρωμές, αμοιβές, διεκπαιρεώσεις, μεταφορές. Ναι, να κλείσουν οι τράπεζες. Και μετά τι? Θα φτιάξουμε καινούργιες θέσεις τους, που δεν θα είναι τοκογλυφικές και σαράφικες όπως ήταν οι τράπεζες όλα τα προηγούμενα χρόνια πριν χρεοκοπήσουν. Δεν είχαμε καλές τράπεζες πριν χρεοκοπήσουν οι τράπεζες για να θέλουμε να τις διασώσουμε. Είχαμε τοκογλυφικές και σαράφικο. Ένα φοβερά τοκογλυφικό και σαράφικο τραπεζικό σύστημα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε τράπεζες οι οποίες έχουν ενεργητικά 3 και 4 φορές πάνω από το ΑΕΠ της χώρας. Για να συντηρηθούν αυτές οι τράπεζες, θα πρέπει όλοι να βουλιάξουμε στα χρέη. Αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να επιλέξουμε. Στόχος δηλαδή τι είναι, αυτό που ξέρουν οι τράπεζες ότι υπάρχει σε επίπεδο καταθέσεων, το λέμε απλά, όταν, το έχουν... Όταν, κοιτάξτε, φανταστείτε ένα λογιστικό γραφείο που το έχετε δώσει τα βιβλία σας. Ναι. Εκεί είναι οι εισφορές της επιχείρησης. Mm-hmm. Για παράδειγμα, οι καταθέσεις των καθεστώτων σε μια τράπεζα. Αυτές έτσι αλλιώς να σας τις δώσουν οι τράπεζες δεν μπορούν, δεν τα έχουν τα λεφτά. Τα έχουν φάει. Ναι, ναι. Ή τα έχουν χρησιμοποιήσει, για να μην λέμε ότι τα έχουν φάει. Τα έχουν χρησιμοποιήσει γιατί τους δώσαν το δικαίωμα να χρησιμοποιούν χωρίς κάλυψη. Χωρίς πρόβλεψη κάλυψη των καταθέσεων. Γι' αυτό και άλλωστε έχουν επιβάλει τα capital control. Γιατί δεν έχουν τα λεφτά να δώσουν. Καλά, και πέρα από αυτό, άλλη φοβερή ιστορία, έτσι. Και δεν αντιδράει κανείς, δεν μιλάει κανείς πια. Θυμάμαι μια εβδομάδα θα τα είχαμε, υπουργοί λέγανε τότε. Καλά, μετά έγιναν 15 μέρες, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες και. Σχεδόν 2 χρόνια. Έτσι. Και όχι, λοιπόν, δεν μιλάει και κανείς. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα που να λέει ότι τελειώνουμε με αυτά. Ο κανόνας είναι το εξής. Όσο περισσότερο μπαίνει κλειστή μια τράπεζα, τόσο πιο δύσκολα ανοίγει. Γιατί έχει χάσει ο άλλος την πίστη του στο τραπεζικό σύστημα. Να σας πω χαρακτηριστικό παράδειγμα. Όταν φιλελευθεροποιήσανε λιγάκι το Νοέμβριο τα capital controls, τι έγινε? Δεκέμβριο, Ιανουάριο-Φεβρουάριο είχαμε μια ροή καταθέσεων, εκροή καταθέσεων της τάξης των 6,4 δις. Ναι. Μιλάμε για μια ροή. Βεβαίως, εγώ έχω ένα ερωτηματικό πώς έγινε αυτή η εκροή. Γιατί όσο και να φιλελευθεροποιήσανε, δεν επαρκεί για να φύγουν τόσα πολλά λεφτά από τις τράπεζες. Παρ' όλα αυτά όμως, έχουμε ένα σοβαρό θέμα εδώ. Οι καταθέσεις λοιπόν δεν υπάρχουν. Απλά είναι μια λογιστική εγγραφή. Γιατί να μην κρατήσω τη λογιστική εγγραφή, να τις δώσω σε νέες τράπεζες, οι οποίες θα είναι και αναπτυξιακά δομημένες διαφορετικά, ώστε να σας δώσω ένα παράδειγμα για να μην τρελαινόμαστε. Γιατί ο κόσμος πιστεύει ότι επειδή αυτό μας έχουν επιβάλει, αυτό και είναι το, πώς το λένε, φετβά, θέσφατο. Ναι, και ξέρετε, ακούει και πάρα πολλά πράγματα, έτσι, και πάρα πολλές ιστορίες διάφορες που βγαίνουν εδώ και εκεί. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Και τι να εμπιστευτεί, έτσι. Ναι, για θα σας πω ένα παράδειγμα τραπεζικής πρακτικής από τη Γερμανία σήμερα. Ναι. Τραπεζικής πρακτικής από Γερμανία. Ωραία. Από Γερμανία. Ναι, λοιπόν, ναι. Και το ξέρω από ένα φίλο μου ο οποίος άνοιξε μια επιχείρηση τώρα πρόσφατα στη Γερμανία. Ένα γνωστό μου, να το πούμε έτσι. Ναι. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός πήγε και έφτιαξε μια μικρή επιχείρηση. Με το τοπικό κεφάλαιο τακτό, γιατί δεν είναι υποχρεωμένος να τα καταθέσει, παρά μόνο το 1/5 του μετοχικού κεφαλαίου, 25.000 ευρώ. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι είναι μικρό το κεφάλαιο. Ναι. Ειδικά για τη Γερμανία, πάρα πολύ μικρό. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν τι του είπε η τράπεζα. Του είπε ότι χρηματοδοτεί τον εξοπλισμό του στο σύνολό του. Με επιτοκιακή επιβάρηση 0,04%. Ναι. Χωρίς υποθήκη. Ναι. Και χωρίς υποσημείωση. Εξ ολοκλήρου λέτε τώρα εσείς. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, εγώ αυτό το τραπεζικό θέλω. Ναι. Το τραπεζικό σύστημα.
Δεν είναι παλαβό αυτό το πράγμα. Διότι σου λέει ότι εφόσον εγώ σαν τράπεζα τα παίρνω τσάμπα τα λεφτά μου, αυτή τη στιγμή το διατραπεζικό επιτόκιο είναι μηδέν. Μου κάνει όχι τρομερή, τρελή εντύπωση όλο αυτό που λέτε, ας πούμε. Και σας λέω, ψάξτε το να το δείτε. Mm-hmm. Έτσι είναι πρακτικά σε όλες τις πολιτισμένες χώρες. Συμπεριλαμβανομένου και των ΗΠΑ. Μα εδώ τώρα πια, όχι τώρα πια, και γενικότερα δεν το είχαμε ποτέ έτσι. Εδώ τα πάντα είναι υποθηκευμένα, τα πάντα είναι Μπράβο, σε ακριβώς. σημείο που δεν μπορεί κανείς να υπολογίσει τίποτα. Άρα, θέλουμε ένα τραπεζικό σύστημα που το οποίο δεν θα σου λέει, θες να φτιάξεις μια επιχείρηση και να σου λέει ή να πάρεις μια επιχειρηματική πρωτοβουλία ή να πάρεις κεφαλαία κίνηση για την επιχείρησή σου και τα λοιπά και να σου λέει, φίλε μου, τι περιουσιακά στοιχεία έχεις, βάλτα στον τορβά. Και μάλιστα να μην λέει, εγώ παίρνω ένα τραπεζικό επιτόκιο, δηλαδή το επιτόκιο που δανείζεται η τράπεζα, τα λεφτά από την κεντρική, για να το καταλάβει ο ακροατής, το λέω. Ναι. 1% και σου χρεώνω 20% επιτόκιο. Και όχι μόνο αυτό, ξέρετε ότι εδώ υπάρχει ένα άλυτο μεγάλο, δεν ξεφεύγω από το θέμα, αλλά υπάρχει ένα άλυτο μεγάλο ζήτημα. Έχει πάρει 100, έχουν γίνει 280, έτσι. Βεβαίως. Καταλαβαίνω. Και άντε να πληρωθούν όλα αυτά. Και όχι μόνο εκεί, και σε εφορίες και παντού. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, και τα ασφαλιστικά που υπάρχει το άγος ακόμη των πανατοκίων. Των πανατοκίων. Η κεφαλαιοποίηση των τόκων. Ναι. Γι' αυτό και τρελαίνει τον κόσμο, ας πούμε, όταν χρωστάει, ας πούμε, στον ΑΕ, όπως εγώ, κάποια χρήματα, τελικά μέσα σε ένα μήνα, ας πούμε, να εκτινάσονται τα χρέη τρελά. Γιατί βεβαίως κεφαλαιοποιούν τους τόκους περιμερίας. Mm-hmm. Λοιπόν, απίστευτα πράγματα. Ναι, το οποίο όμως. Τα οποίο όμως έχουν καταδικάσει αυτή. Έχουν καταδικάσει, αλλά το οποίο ξέρετε, εάν μπαίνανε σε μία λογική. Εγώ δεν λέω να πούνε ότι μένει μόνο αυτό που χρωστάς, άντε σου βάζει και ένα μικρό ποσοστό, έτσι, για να υπάρχει μια διαφορά από αυτόν που ήταν, που είχε συνέπεια σε όλα αυτά. Οκ, okay, αλλά δεν μπορεί τα 50 να γίνονται 80 ή να γίνονται 120, εντάξει. Ούτε τα θα δύο, τα πλήρωνε ο κόσμος. Να ξεκινάνε δύο και μέσα σε ένα χρόνο να είναι 20. Ο κόσμος θα πήγαινε να πληρώσει βεβαίως, και να τελειώσει όσο μπορούσε. Βεβαίως, να μην του αφαιρούσες το δικαίωμα που έχει κατακτήσει με 25 χρόνια πληρωμή. Δηλαδή, όταν εγώ είχα εισόδημα και πλήρωνα τακτικά τα 25 μου χρόνια, δεν καταλαβαίνω γιατί τώρα που δεν έχω, θα πρέπει να μου τα κλέψεις τα 25 χρόνια. Να σας ρωτήσω. Αυτό που αντιστοιχεί. Ναι. Θέλω να πω δηλαδή, θέλω να καταλήξω. Καλά, πού να πούμε, αν μπούμε σε αυτές τις διαδικασίες, ξέρετε, όχι, θα η Ελλάδα θα φανεί παράδεισος. Σας το λέω ειλικρινά αυτό το πράγμα, το καταλαβαίνετε. Αν μπαίναμε ποτέ σε κάτι τέτοιο. Μα αυτό είναι το φυσιολογικό. Το φυσιολογικό. Το φυσιολογικό δεν είναι αυτό που ζούμε. Διάβαζα προχθές ένα άρθρο σας στην εφημερίδα των συντακτών για το δημόσιο χρέος, λέτε, και κάποια στιγμή λέτε να το καταγγείλουμε παράνομο καταχρηστικό απεχθές. Δεν ξέρω, αυτά τα πράγματα τώρα, όπως το λέτε εσείς, έχουν βάση, δηλαδή μπορεί να γίνει τη στιγμή αυτή? Σας το ρωτώ, ξέρετε γιατί. Ακούω πολλούς να λένε ότι όλα αυτά που ακούμε τελικά δεν μπορούν να εφαρμοστούν, αφού και ο Τσίπρας τα έλεγε, αλλά τελικά δεν μπόρεσε ούτε ο ίδιος να κάνει κάτι. Κοιτάξτε. Έχει μια μεγάλη σημασία να ξέρουμε τι έλεγε ακριβώς ο κ. Τσίπρας. Ο κ. Τσίπρας έλεγε ότι θα διαπραγματευτεί με τους δανειστές το μοντέλο της Γερμανίας του 1953. Και εμείς τότε λέγαμε, και εγώ πρώτα για κυρία, έλεγα ότι αυτά είναι μπούρδες. Δεν εφαρμόζονται στην Ελλάδα. Στην περίπτωση της Ελλάδας. Mm. Και αυτό θα μας οδηγεί στα χειρότερα. Το έλεγα από τότε και το έγραφα και τότε. Mm-hmm. Λοιπόν, τότε ο κόσμος δυστυχώς έκανε την αλλαγή φιλότιμου και σου λέει το 1% από αυτά που λένε εφαρμόσαμε και θα είμαστε καλύτερα. Δεν καταλαβαίνει ότι αν δεν ξεκινήσει από το βασικό, από το Α, που είναι η καταγγελία του χρέους ως παράνομο, δεν πρόκειται να γλιτώσεις. Όταν λέτε να το καταγγείλουμε ως παράνομο, με ποιον τρόπο αυτό μπορεί να γίνει? Γιατί μιλάμε για τα 300 δις, ας πούμε. Για το σύνολο του χρέους. Πόσο, 360 είναι τώρα, κάπου εκεί πρέπει να είναι. 326, κάπου εκεί. Α, έπεσε και λίγο, ναι. Λοιπόν, το ζήτημα είναι το εξής που έχουμε αυτό το πράγμα. Με βάση το διεθνές δίκαιο και επανειλημμένα, είναι πολλά πράγματα που προβλέπετε. Το πρώτο βασικό ζήτημα που πρέπει να προβλέπουμε είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε δάνεια, έχουμε υποστεί δανεισμό, ο οποίος στη διεθνή νομολογία ονομάζεται χρέος υποτελείας. Γιατί μας το επιβάλλουν. Δεν μας δίνουν τα λεφτά να τα κάνουμε εμείς ό,τι νομίζουμε. Μας δίνουν τα λεφτά με την προϋπόθεση να εφαρμόσουμε τις δικές τους δεσμεύσεις. Και να επιστραφούν πίσω αυτά τα οποία μας δανείζουν διπλάσια. Ή δεν ξέρω και εγώ πόσο πάει. Ναι. Λοιπόν, οπότε τι λέει η διεθνή νομολογία. Επειδή ετοιμάζω σήμερα μία παρουσίαση αυτές της πρότασης για του ΕΠΑΜ στο ξενοδοχείο Royal Olympic σήμερα σε 6,5 ώρα, ναι. τα αναλύουμε αυτά πιο αναλυτικά, δείχνουμε και την ομολογία κτλ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η κατάλυση του δικαιώματος εθνικής κυριαρχίας και αυτοδιάθεσης. Αυτό το πράγμα είναι κομβικό ζήτημα.
κομβικό ζήτημα σήμερα στο διεθνές δίκαιο. Θα το υπερασπιστούμε. Αν το υπερασπιστούμε και το επικαλεστούμε, τότε ολόκληρο το χρέος καταγράφεται ως παράνομο. Ναι. Και άρα σταματάμε να το πληρώνουμε χωρίς να υπάρχει υποχρέωση να το πληρώνουμε. Γιατί άλλο σταματάω να το πληρώνω και έχω την υποχρέωση. Ναι, βέβαια, βέβαια. Ή άλλο να, από 100 χρόνια το πάω 160, που και αυτό έχει παίξει ότι θέλει μια μεγάλη ανάσα. Και δεν ξέρω, αυτό το χρέος που είναι να διαγράψουμε. Γιατί πόσο μιλάμε, κύριε Καζάκη? Το σύνολό του πλέον. Αυτό που, όχι αυτό που λέτε εσείς, αυτό που λέει ο κύριος Τσίπρας, ότι η απομείωση θα έρθει κτλ. Κοίταξε, δεν πρόκειται να υπάρξει απομείωση. Δεν πρόκειται να υπάρξει απομείωση, διότι πολύ απλά, όταν σου απλά θα παραταθεί ο χρόνος εξυπηρέτησης του χρέους. Αυτό που κάνουν πολλές τράπεζες για να φανεί μια διευκόλυνση και να χαμηλώσει η δόση. Αλλά να σας πω κάτι. Αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμε μόλις το 22% του συνολικού χρέους. Του συνολικού χρέους, μάλιστα. Ναι, το υπόλοιπο 77-78% είναι με μορατόριουμ. Για μετά, θα ξεκινήσει να εξυπηρετείται μετά το 2020 το διακρατικό χρέος και μετά το 2023 το υπόλοιπο χρέος του μηχανισμού. Εδώ είμαστε κοντά σε αυτές τις ημερομηνίες πια. Ναι, αλλά τι να συζητήσω εγώ τώρα για, για τα 22%. Ναι, εδώ δεν μπορώ να τα εξυπηρετήσω το 22% του χρέους. Θα μιλήσουμε για το άλλο μετά, βέβαια. Θα συζητήσουμε για τα. Δηλαδή, δεν είναι δυνατό να συζητάμε. Για να εξυπηρετηθεί αυτό που λέτε μετά, πρέπει να υπάρχει μια παύση πληρωμών παντού για όλα και να δίνουμε μόνο εκεί. Να μην έχει κανείς να φάει. Δεν το συζητάμε. Αυτό πρέπει να γίνει. Υπάρχει η πρόβλεψη, με βάση τα τωρινά δεδομένα, η πρόβλεψη του 2024 είναι ότι θα πληρώσουμε πάνω από 20 δισεκατομμύρια μόνο σε τόκους. Υπέροχη πρόπτικη. Μπράβο. Έχουμε φοβερή πρόπτικη. Είναι ποτέ δυνατόν. Να το σπάσουνε. Μα τώρα πληρώνουμε 5 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο, 5 με 6 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο σε τόκους. Και δεν μπορούμε. Ναι, και δεν μπορούμε. Αυτό δεν μπορούμε να σάνουμε. Ναι. Λοιπόν, φανταστείτε όταν αρχίσουν να πέσουν τα χρέη. Ωραία, σε ένα υπέροχο περιβάλλον μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με πολύ μεγάλη προοπτική. Μπράβο μας. Βεβαίως. Και με δεδομένο βέβαια την κατάσταση της ελληνικής κοινωνίας, η οποία πλέον δεν είναι μόνο με το ζήτημα της απασχόλησης. Σας άκουσα και προηγουμένως που λέγατε για την ενέργεια. Ναι, εδώ έχουμε, ξέρετε, πιο πολλούς ανέργους από απασχολούμενους πια στην Καστοριά. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή το τραγικό είναι ότι περίπου ένας εργαζόμενος πρέπει να υποστηρίξει τη σύνταξη ενός συνταξιούχου. Ναι, έτσι πάει. Σε πέντε χρόνια με την κατάσταση. Και ο εργαζόμενος, ξέρετε, στη χάση και στη φέξη. Και τι αμοιβή θα υπάρχει και τι μεροκάματα, βέβαια. Και όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, λοιπόν, ναι. Σε πέντε χρόνια από τώρα. Ένας εργαζόμενος θα κληθεί να υποστηρίξει τη σύνταξη δύο συνταξιούχων. Και δεν λέω εγώ ότι φταίνει οι συνταξιούχοι, προς Θεού, ούτε η σύνταξή τους. Αλλά είναι η κατάσταση αυτή, έχει να κάνει με την κατάρρευση, τη δημογραφική κατάρρευση της χώρας και την κοινωνική κρίση που διέπουμε. Εάν τα αφήσουμε έτσι, δηλαδή τα αφήσουμε έτσι όπως πάει, μιλάμε για μια κατάσταση όπου περίπου στο 2025 θα έχουμε μέσον όρο ηλικίας απασχολήσιμο στην, είτε ανέργων είτε εργαζόμενων στην Ελλάδα, 52 ετών. Τι ανάπτυξη, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι προοπτική έτσι όπως τη βλέπουμε δεν υπάρχει. Θα σας ρωτήσω όμως ποια είναι η επόμενη μέρα και τι μπορεί να γίνει. Ναι. Γιατί έλεγα δημοσκοπικά αυτό που βλέπουμε και το εξηγούσα χθες, κατά τη δική μου πάντοτε την άποψη, δεν αλλάζει κάτι. Δηλαδή το να είναι τώρα ο Τσίπρας και αύριο να είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, όπου πάλι θα πάμε σε μια διαπραγμάτευση, δεν αλλάζει η πολιτική σε όλο αυτό που ήδη περιγράφετε εσείς. Αλλά βέβαια. Δεν ξέρω πώς αλλάζει. Θέλω κάτι να ρωτήσω όμως διαφορετικό, γιατί βλέπω και δύο ερωτήματα εστάλησαν και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Ακούνε, λέει, πάρα πολύ συχνά, δεν ξέρω αν το έχουμε ξανακουβεντιάσει μαζί, ακούνε πολύ συχνά να λέγεται ότι θα έπρεπε οι τράπεζες με αυτά τα περίφημα κόκκινα δάνεια που όλοι οι πολίτες τα χρωστάνε, θα έπρεπε ήδη, όταν για παράδειγμα κάποιος, έχει πάρει 70.000 ευρώ έχει πάρει πριν από 10 χρόνια ή 15, αυτό τώρα έχει πάει ας πούμε 120, θα έπρεπε ήδη αυτό, να το πούμε απλά, να έχει κουρευτεί και να υπάρχει μία αποπληρωμή διαφορετική και όχι να μένει έτσι όπως είναι, και το λένε με την έννοια των ανακεφαλαιοποιήσεων που ήδη έχουν γίνει στις τράπεζες. Αυτό ισχύει ως άποψη, υπάρχει βάση για όλο αυτό, ότι τα αυτό, πήραν αλλά τα λεφτά και θα έπρεπε να μειώσουν τελικά αυτά που ζητούν. Με τα ισχύοντα πριν των πρώτων μνημονίων ισχύει. Ναι. Αλλά τα μνημόνια αλλάξαν τελείως τη δικαιακή βάση διαχείρισης του χρέους και του ιδιωτικού χρέους.
Δηλαδή, ναι, μην περιμένουμε τώρα σήμερα τα δικαστήρια να δικαιολογήσουν. Να δικαιώσουν κάποιον. Να δικαιώσουν μια διατακτική, διότι έχει αλλάξει συνολικά το νομικό πλαίσιο. Μάλιστα. Δεν μπορεί πλέον ο δικαστής. Και να θέλει, δεν μπορεί. Του έχουν επιβάλει ένα τόσο. Πώς να το πούμε, ένα τόσο αυστηρό πλαίσιο, ώστε να μην μπορεί να κινηθεί. Ακριβώς. Ναι. Και μάλιστα το πρόσφατα, στα πολυνομοσχέδια που περάσανε πρόσφατα από την κυβέρνηση Τσίπρα, προβλέπεται ότι το πρωτεύον. Ότι ο δικαστής οφείλει να δικάζει με βάση τη σκοπιμότητα και όχι το δίκαιο. Mm-hmm. Και η σκοπιμότητα που έχει ως πρωτεύον κριτήριο την επιβίωση της τράπεζας. Την επιβίωση της τράπεζας, μάλιστα. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, αν η τράπεζα ισχυριστεί ότι το δικό σου δάνειο, το κούρεμα του δικού σου δανείου, το σημαντικό κούρεμα του δικού σου δανείου, πώς το λένε, προκαλεί βλάβη στην τράπεζα ή στην κεφαλαϊκή επάρκεια της τράπεζας, ναι, τότε ο δικαστής είναι υποχρεωμένος να δώσει το δίκαιο στην τράπεζα. Ναι. Και ας είναι το κογκλιφικό το χρέος. Περίεργα πράγματα, μάλιστα. Αυτό μας έχουν επιβάλει. Αυτό έχει μας έχουν επιβάλει μνημονιακές κυβερνήσεις. Mm-hmm. Οι δανειστές, mm-hmm, δηλαδή, πρώτα, ναι, κυρία. Τώρα, πάμε σε αυτό που είπα νωρίτερα. Ναι, και τι κάνουμε τώρα, έτσι. Ο χρόνος των εκλογών δεν βλέπω να απασχολεί και κανέναν. Πολλές φορές οι πολίτες, κύριε Καζάκη, λένε ότι να μην γίνουν εκλογές δεν υπάρχει λόγος, γιατί θα χρεωθούμε. Εντάξει, νομίζω ότι δεν είναι το ζήτημα να χρεωθούμε. Έτσι. Τι λέτε πάνω σε αυτό, εσείς. Τα ποσά που ξοδεύονται στις εκλογές. Συγκριτικά με το τι ξοδεύονται, ας πούμε, για τις δαπάνες του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού, τα δάνεια και τα λοιπά που έχουμε. Έτσι. Ναι. Αυτά σε σχέση με αυτά είναι αστεία τα ποσά. Λοιπόν, το πρώτο βασικό ζήτημα που πρέπει να αποφασίσουμε είναι τι έχει προτεραιότητα σε αυτόν τον τόπο. Αν έχει προτεραιότητα να πληρώσουμε τα όποια χρέη μας έχουν φορτώσει ανεξαρτήτως του χαρακτήρα τους και όλα αυτά τα πράγματα, είναι ένα θέμα. Εάν το αποφασίσει αυτό ο λαός, εγώ με συγχωρείτε, τίποτα σχεδιασμό. Δεν υπάρχει τρόπος διαφυγής. Ναι, γιατί δημοσκοπικά βλέπετε τι γίνεται όμως, έτσι. Έτσι. Ναι, λέω. Αυτό όχι, όχι, είναι... το λέω με την έννοια ότι πολύ πρόσφατα οι πολίτες είπαν φτάνει η Νέα Δημοκρατία, ο Βενιζέλος και οι άλλοι και πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Τώρα ενδεχομένως κάτι έχουν δει και λένε όχι, Κυριάκος και τα λοιπά. Δεν ξέρω, ναι, τι έχει δει ο καθένας. Λοιπόν, το ζήτημα είναι το εξής, ότι αν αποφασίσει ο κόσμος να συνεχίσουμε, γιατί φοβάται, παράδειγμα, ή οτιδήποτε, ή ότι δεν μπορεί να, γιατί έχει πιστεί ότι δεν μπορεί να κάνουμε τίποτα άλλο, mm-hmm, να ξέρει ότι θα βιώσουμε καταστάσεις που καμία γενιά Ελλήνων δεν έχει βιώσει. Mm-hmm. Έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Εγώ δεν μπορώ να προσφέρω λύση ή να πω να σκεφτώ μια λύση εντός πλαισίων. Δεν βγαίνει ούτε από τους αριθμούς, ούτε από πουθενά, ούτε από το διεθνές περιβάλλον. Mm-hmm. Λοιπόν, τώρα, το δεύτερο που είναι το αυτονόητο, αυτό που σου λέει η επιστήμη και αυτό που σου λέει η λογική. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι διαγράφω το χρέος, κηρύσσοντας το παράνομο, γιατί μου δίνεται αυτή η δυνατότητα. Δεν είμαι σε μια κατάσταση του 2009-2010, όπου εκεί μπορούσα να γίνει ελεύθερη διαπραγμάτευση του χρέους. Με ισοτιμία, έστω, mm-hmm, ανάμεσα στους δανειστές και στο ελληνικό κράτος. Mm-hmm. Θα μπορούσε να είχε γίνει αυτό τότε. Και ακόμη και αν δεν είχε λυθεί το θίγμα του χρέους, θα μπορούσαμε να το είχαμε πάει αρκετά πίσω, ώστε να μην υποστούμε χρεοκοπία. Λοιπόν, αλλά δεν είμαστε σε αυτή τη φάση τώρα. Μάλιστα. Δεν μας ανήκει το ελληνικό κράτος. Το ελληνικό κράτος έχει αλλάξει χέρια. Έχει καταληθεί η εθνική κυριαρχία της χώρας, αλλά και το συγκροτημένο κράτος. Δείτε, προσφάτως πέρασε από ΦΕΚ η ίδρυση Ακαδημίας Στελεχών από την Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, την οποία ελέγχουν οι δανειστές. Θα φτιάχνουν στελέχη και θα εγκαθίσταται στο κράτος. Και καταλαβαίνετε τι πάνε αυτά να υπερασπίσουν που αυτά τα που στελέχη. Εκπαιδεύονται για να ελέγχουν πράγματα και καταστάσεις διαφορετικές. Υπέρ των δανειστών. Γιατί επειδή δεν θα είναι δημόσιοι υπάλληλοι, όπως καταλαβαίνετε, που υποτίθεται ότι ορκίζονται να υπερασπίσουν το δημόσιο συμφέρον. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν, είτε τεινάζουμε στον αέρα όλα αυτά. Και λέμε, εδώ δείχτηκε πραγματικά θεμελιώδης ο σκληρός πυρήνας της ύπαρξης ενός κράτους, συγκροτημένου κράτους. Αν ξέρετε στο τι είναι η Ελλάδα. Λοιπόν, και μετά προχωράμε στο άμεσος επόμενο βήμα, που είναι τι? Το να δημιουργήσουμε το χρήμα μόνοι μας. Αυτό που κάνει ο Ντράγκη υπέρ των τραπεζών και μας το πουλάει το χρήμα η τράπεζα, mm-hmm, μετά, πρέπει να το κάνει το κράτος μας και να το δώσει απευθείας σε εισόδημα σε εκείνους που έχουν ανάγκη. Ναι. Αλλιώς δεν γλιτώνουμε από αυτή την ιστορία. Λέτε για το εθνικό νόμισμα, το δικό μας. Βεβαίως. Να μπορούμε εμείς να κόβουμε χρήμα. Να μπορούμε να δημιουργήσουμε εμείς χρήμα. Το δικό μας χρήμα. Ναι. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν υπάρχει πουθενά στην ιστορία τους τελευταίους τρεις αιώνες τρόπος εναλλακτικός. Η μόνη φορά που το κατόρθωσε αυτό το πράγμα η χώρα, αν και μετά από μια δεκαετία πολέμων, δηλαδή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που είχαμε και τον εμφύλιο
και που υπέστη η χώρα και ο λαός μας τρομακτικά βάσανα, παρόλα αυτά, επειδή έκοψε το δικό της νόμισμα, η Ελλάδα παρουσίασε οικονομική άνοδο, τη μεγαλύτερη οικονομική άνοδο και από τη Γερμανία της εποχής εκείνης. Ήμασταν λίγο κάτω από την Ιαπωνία, παγκόσμια, πρώτη η Ιαπωνία, εμείς δεύτερη, σαν Ελλάδα δεύτερη, και η Γερμανία τρίτη. Χωρίς δάνεια, μόνο με το δικό μας νόμισμα. Ναι. Για να κλείσουμε σιγά σιγά, το θέμα των συντάξεων, αυτό όλο πού το βλέπετε να πηγαίνει εάν συνεχιστεί αυτή όλη η ιστορία, και πείτε μου αν βλέπετε κλείσιμο διαπραγμάτευσης τώρα πια. Κοιτάξτε, η διαπραγμάτευση θα κλείσει όποτε είναι έτοιμοι δανειστές και κυβέρνηση να επιβάλλουν αυτό το χειρότερο σενάριο που ετοιμάζεται, που σας είπα λίγο πολύ. Ναι. Τώρα, οι συνταξιούχοι θα πρέπει να σκεφτούν το εξής απλό πράγμα. Εάν εγώ σαν εργαζόμενος, έτσι, που από μένα παίρνουν φορολογικά και οτιδήποτε για να δώσουν τη συντάξη, γιατί τα έχουν φάει τα λεφτά των ταμείων. Αυτά και άλλα τόσα. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν να διατηρήσουν σύνταξη από τη στιγμή που εγώ σαν μέσον όρο παίρνω από 800, περίπου 800 παίρνει σήμερα ο εργαζόμενος, με βάση τα επίσημα στοιχεία. Καλείται να πληρώσει σχεδόν τα μισά σε φόρους και μετά άλλα μισά να ζήσει. Ναι. Πόσο θα δώσει σε σύνταξη αυτός ο εργαζόμενος, θα αποδώσει σε σύνταξη οι οφειλές, οι υποχρεώσεις του εργαζόμενου. Και ειδικά όταν φτάσει ένας εργαζόμενος να πρέπει να υποστηρίξει δύο συντάξεις. Δύο συντάξεις, μάλιστα. Που τώρα είμαστε μία-μία, τώρα θα γίνει, ναι, μετά μία... Ναι. Πέστε μου, τα 126 μέση σύνταξη της Βουλγαρίας θα μοιάζουν ονειρικές συντάξεις για τους Έλληνες. Να, καλά, μιλάμε τότε για καταστάσεις τρομερές. Βάλτε τα κάτω τα νούμερα. Ναι, κατάλαβα. Δεν σας λέω κάτι φοβερό. Να σας πω, δεν βλέπετε... Όποιος κάτι κάνει τον υπολογισμό θα καταλάβει τι γίνεται. Ναι. Άρα την διαπραγμάτευση... Κάτι άκουσα για μέτρα την άλλη εβδομάδα, για Μεγάλη Τετάρτη λέγανε, δεν ξέρω. Βλέπετε να έρχεται τελικά αυτή η λίστα για ψήφιση στη Βουλή κανονικά με τα μέτρα. Η λίστα. Ναι, οπωσδήποτε. Θα έχουμε ένα πολυνομοσχέδιο ή με κάποιο τρόπο, το οποίο θα έχουμε σε κάποια στιγμή στο μέλλον. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι μέσα στην εβδομάδα. Δεν θα είναι τώρα. Θα το παίξουν αυτό το πράγμα, το χαρτί, μέχρι παραμονές του καλοκαιριού, που βέβαια έχουμε το μεγάλο. Αυτό που ακούμε τώρα για Ιούνιο, Ιούλιο κτλ. Ναι, γιατί πρέπει να πληρώσουμε Ιούνιο-Ιούλιο πάνω από 7 δισεκατομμύρια σε οφειλές χρέους. Αυτά δεν υπάρχουν φυσικά ούτε κατά διάνοια. Οπότε εκεί πρέπει να επέμβουν οι Ευρωπαίοι για να μην κηρύξει πτώχευση, επίσημη πτώχευση στο κράτος. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Δυσάρεστα πράγματα. Κύριε Καζάκη, να είστε καλά. Σήμερα τι είπατε, παρουσιάζετε, τι έχετε σήμερα? Είναι η αναλυτική που παρουσιάζεται, ο τρόπος που μπορούμε να διαγράψουμε ολοκληρωτικά το χρέος. Α, μάλιστα. Στο ξενοδοχείο Ρόγιο Ολυμπίκη σε 6,5 ώρα σήμερα. Μάλιστα. Είναι απέναντι στις Ολυμπίους 2. Θα το δούμε αυτό ούτως ή άλλως μετά, έτσι, και θα το σχολιάσουμε κάποια στιγμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Αποχαιρετάμε τον Δημήτρη Καζάκη. Νομίζω ενδιαφέρουσα η κουβέντα με τα στοιχεία που παραθέτει ο ίδιος. Και ο καθένας από εσάς, με βάση όλα αυτά τα οποία ακούει, όλα αυτά τα οποία συζητάμε όλοι μαζί εδώ κάθε μέρα και όλα αυτά που διαβάζουμε πανελλαδικά, διαδικτυακά, μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα για το πού πηγαίνουμε. Πάντως, εγώ συνεχίζω να λέω και το λέω συνέχεια, πολιτικό προσωπικό στη χώρα τη στιγμή αυτή, για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε κάτι και να αλλάξουμε κάτι, δεν υπάρχει, έτσι. Υπάρχει μια απόλυτη αποτυχία, η οποία και υπήρχε και υπάρχει ακόμα και σήμερα. Ό,τι και να λένε, όσα και να λένε στελέχη και από τη σημερινή κυβέρνηση και από τους προηγούμενους, φαίνεται καθαρά η κατάντια μας.